love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. Γεια σε όλους. Ξεκίνησα μια βόλτα σήμερα μοναχική, δεν είναι κανένας άλλος από τα παιδιά μαζί. Σήμερα λέω να προσπαθήσω να ανέβω στην κορυφή του Κισάβου με το αυτοκίνητο. Το έχω ξαναδεί, έχουν ξανανεβεί κάποιες ομάδες, κάποιες λέσχες, αλλά με πιο δυνατά αυτοκίνητα, πιο μεγάλα λάστιχα, άξονες, ιστορίες. Τώρα θα προσπαθήσω να δω τη διαδρομή όπως την κοίταξα δηλαδή λίγο από το ίντερνετ. Από τους χάρτες φαίνεται είναι βατός ο δρόμος. Θα κάνω μια προσπάθεια να δω αν μπορώ να φτάσω μέχρι απάνω και να δούμε πώς θα πάει από εκεί και ύστερα. Τώρα φτάνω στο χωριό Σπηλιά. Από εκεί θα πάρουμε το δρόμο που βγαίνει για το καταφύγιο του Κισάβου και μέχρι εκεί είναι άσφαλτος. Από εκεί και ύστερα μετά έχει μονοπάτι, ξεκινάς με το μονοπάτι και πηγαίνεις. Δεν ξέρω το δρόμο πώς πάει επάνω, δεν το έχω ξαναπεράσει. Θα ψάξω να το βρω και να δω τη διαδρομή. Φτάνω τώρα στο χωριό τη Σπηλιά και από εκεί και ύστερα θα δω πώς εξελιχθεί η ημέρα. Λοιπόν, προχωράμε. Λοιπόν, φτάσαμε στο χωριό της Σπηλιά και τώρα πρέπει να βρούμε το δρόμο που βγαίνει για το καταφύγιο. Πρέπει να είναι ο δρόμος που πάει για Καρίτσα, από ό,τι ξέρω. Είχα ανέβει στο καταφύγιο πριν πολλά χρόνια με τα πόδια βέβαια, αλλά έχουν περάσει και καμιά 10-15 χρόνια από τότε, ούτε και θυμάμαι. Ελπίζω να μην έχουμε δυσκολία και να το βρω εύκολα. Φτάσαμε σε ένα σημείο εδώ όπου υπάρχει πρόβλημα, έχει πέσει ένα δέντρο. Προσπαθήσουμε λίγο να το τραβήξουμε στην άκρη τώρα. Το τράβηξα όσο περισσότερο μπορούσα στην άκρη, τουλάχιστον να μείνει ο κορμός, να μπορούμε να περνάμε. Για να συνεχίσουμε τώρα. Λογικά σε κάνα μισάωρο το πολύ πρέπει να φτάνω. Φτάνουμε σε λίγο στο ένα παλιό κτίριο εγκαταλειμμένο πλέον του ΟΤΕ, παλιό κτίριο τηλεπικοινωνιών. Δεν είχα ξαναρθεί ποτέ από αυτή τη μεριά του βουνού, είναι η πρώτη φορά. Πάρα πολύ ωραίο μέρος, απίστευτο τοπίο,
Το έχανα τόσα χρόνια, το έχανα που δεν είχα έρθει ποτέ. Πάρα πολύ μου άρεσε. Ο δρόμος είναι αρκετά κακοτράχαλος. Δηλαδή αυτοκίνητο χωρίς αργό 4x4 δεν θα του συνιστούσα να έρθει. Γιατί κάποια σημεία, ενώ γενικά ο δρόμος είναι πατημένος, κάποια σημεία έχουν αρκετή πέτρα, είναι αρκετά δύσβατα. Θέλει τουλάχιστον ένα καλό τροχτερωτό λάστιχο και αργά σίγουρα, για να μην γίνει κάποια ζημιά. Τώρα με ένα SUV τώρα άμα πάρεις φορά και βγεις θα βγεις, αλλά τι ζημιά μπορεί να συμβεί από εκεί και ύστερα δεν ξέρω. Ανυπομονώ να φτάσω πάνω τώρα. Έχω πολλά χρόνια που είχα πάει, πάρα πολλά χρόνια, και τότε είχα πάει με τα πόδια. Θα δείτε, από εδώ θα ανεβούμε τώρα για την κορύφη του βουνού. Κάπου εκεί πάνω τώρα, πριν το είδα από το δρόμο, τώρα δεν φαίνεται, είναι αυτό το παλιό κτίριο που σας είπα. Συνεχίζουμε την πορεία μας και να δούμε. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy, and silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough, nothing's really clear, sometimes it could be a little tough, I just need to feel like the end's in sight for me, but let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough, nothing's really clear, sometimes it could be a little tough, I just need to feel like the end's in sight for me, but let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck, everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep, don't give a fuck. Can't stop, unplug, feeling overwhelmed, I think I've had enough. Gotta find a way to get some energy, gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it, I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret in front of me. I need focus to keep me from hopeless psychosis if I keep moping. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough, nothing's really clear, sometimes it could be a little tough, I just need to feel like the end's in sight for me, anxiety can foggy all this stuff. Πρώτος στόχος, το Nissan μας έβγαλε ασπροπρόσωπους. Πραγματικά αυτό το αμάξι δεν μου έχει χαλάσει χατήρι. Καμιά φορά. 4x4 addiction. Και αυτό που μου αρέσει σε αυτό που κάνω στο κανάλι μας είναι το ότι σας δείχνω πώς μπορείς να περάσεις ωραία με ένα αυτοκίνητο σε βασικό εξοπλισμό, λίγο βελτιωμένο, χωρίς κάτι τρελό, χωρίς κάποια ακριβά ανταλλακτικά, αξεσουάρ κτλ. Λοιπόν, φτάσαμε τώρα εδώ στο παλιό κτίριο.
Τώρα δεν ξέρω κατά πόσο είναι ασφαλές να μπαίνεις εδώ μέσα, αλλά εγώ θα πω, να σας το δείξω. Αυτό από ό,τι λένε ήταν παλιές τηλεπικοινωνίες. Δεν γνωρίζω περισσότερα. Δεν ξέρω περισσότερα τι και πώς, πότε το παρατήσανε, πότε το εγκαταλείψανε. Διάφορα δωμάτια εδώ. Εδώ πρέπει να ήταν τουαλέτες. Αρκετά απόκοσμο το σκηνικό όλο. Παλιά στρώματα. Κυρία μεγάλη αίθουσα. Κάποια που έχουν γκρεμιστεί βέβαια από τα χρόνια. Κεραίες. Αυτό θα μπορούσε αν ήταν το εξοχικό μου και να έρχομαι εδώ για διακοπές. Και δεν θέλω τίποτα άλλο. Ο καιρός είναι υπέροχος, η θέα είναι απίστευτη από αυτό το σημείο. Απέναντι ο Όλυμπος ακόμα έχει χιόνια στην κορυφή του. Έχει ένα υπόγειο, δεν κατεβαίνω, δεν ξέρω τι έχει. Μην πάρουμε περί τα ρίσκα. Ανεβαίνουμε στον πάνω όροφο. Αναρωτιέμαι πώς θα ήταν να δουλεύεις εδώ. Λοιπόν, μια ανάσα έμεινε και συνεχίζουμε. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see. I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe, I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet next to me. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Και κάπου εδώ όλα ξεκίνησαν και πήγαν στραβά. Πήρα το δρόμο για να βγω όσο πιο κοντά γίνεται στην κορυφή. Έφτασα σε ένα σημείο. Μετά ξεκινούσε το μονοπάτι, το οποίο ήταν αρκετά στενό και δεν ήθελα πλέον να το ανέβω γιατί παρά ήταν επικίνδυνο. Τότε αποφάσισα λοιπόν να κάνω τη στροφή, να γυρίσω το αυτοκίνητο, να το αφήσω σε ένα ίσιο σημείο και να συνεχίσω με τα πόδια μέχρι πάνω. Καθώς όμως έπαιρνα τη στροφή, το αυτοκίνητο έχασε τον έλεγχο, δεν είχα πλέον τιμόνι και άρχισε να φεύγει στην πλαγιά. Προσπάθησα να το στρίψω, να το φέρω μέχρι ένα σημείο ώστε να μπορέσω να το αφήσω κάπου που να είναι όσο πιο ασφαλές γίνεται, αλλά λόγω της μορφολογίας του εδάφους, το οποίο αποτελείται κατά 90% από σαπόπετρα, δηλαδή μια πέτρα την οποία την πατάς και τρίβεται, σύν ότι είχε πολύ μεγάλη κλίση, το αυτοκίνητο άρχισε να φεύγει σιγά σιγά χωρίς να έχει μεγάλη ταχύτητα προς τα κάτω και δεν μπορούσα να σταματήσω πλέον. Παρότι πατούσα φρένο, παρότι έπαιζα με το χειρόφρενο, δεν άκουγε το αυτοκίνητο καθόλου. Το αποτέλεσμα είναι να φτάσω περίπου στα 450 μέτρα κάτω από εκείνο το σημείο, να αμάξι να κινητοποιηθεί πάνω σε μία πέτρα και να σταματήσω εκεί χωρίς να μπορώ να κάνω τίποτε άλλο. Γεια σας. Από την ασφάλεια του σπιτιού τώρα κάνω το βίντεο. Λοιπόν, το αυτοκίνητο είναι ακόμα σε ίδιο σημείο. Δεν μπορέσαμε να το βγάλουμε. Πήγαμε με το τρακτέρ, με έναν υλοτομικό εργάτη. Απλώσαμε σειρματόσκηνο περίπου στα 500 μέτρα για να μπορέσουμε να πιάσουμε το αυτοκίνητο. Καταφέραμε, φτάσαμε από την κορυφή μέχρι το αυτοκίνητο, το δέσαμε. Προσπαθήσαμε να το τραβήξουμε την ώρα που ξεκίνησε να το τραβάει. Μόλις έκανε το αυτοκίνητο περίπου 10 πόντους πίσω, κόπηκε το σειρματόσκηνο και το αμάξι ξαναπήγε στη θέση που ήταν. Απογοήτευση μεγάλη, τα συναισθήματα πολύ άσχημα. Είναι κρίμα γιατί το αυτοκίνητο δεν έχει πάθει κάποια ζημιά και πραγματικά δηλαδή δεν μου πάει η καρδιά να το παρατήσω εκεί πέρα. Ψάχνω να βρω τρόπους για να το βγάλουμε. Δοκίμασα και μέσω με ελικόπτερα, αν κάποιος έχει δυνατό ελικόπτερο, να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε, αλλά τελικά στην Ελλάδα από ό,τι έμαθα δεν υπάρχει τέτοια δυνατότητα σε ελικόπτερο που μπορεί να σηκώσει 2,5 τόνους αυτοκίνητο, γιατί το Ναβάρα είναι και βαρύ. Τώρα θα κάνουμε άλλη μια προσπάθεια. Μέσα στη εβδομάδα θα έρθουν μια ειδική ομάδα παιδιών που έχουν ειδικά διαμορφωμένα οχήματα, έχουν πάρα πολύ εξοπλισμό. Να δούμε μήπως μπορέσουμε και κάνουμε τίποτα. Μήπως τυχόν και μπορέσουμε και το βγάλουμε. Μόνο του ζημιά που έχει το αυτοκίνητο είναι ένα σπασμένο ημίμπαρο από τη δεξιά μεριά, γι' αυτό και όλα έχασα το τιμόνι όταν πληχύρισα να πάρω στροφή για να γυρίσω προς τα πίσω. Η εμπειρία τρομακτική, απίστευτο η κλίση του εδάφους, δηλαδή τώρα που ξαναπερπάτησα με τα πόδια, γιατί πήγα άλλες 2-3 φορές εκεί πέρα και περπάτησα με τα πόδια την πορεία που κατέβηκα με το αυτοκίνητο, πραγματικά δηλαδή είναι να απορείς πώς πέρασα από εκεί. Το θέμα είναι ότι σαν αυτοκίνητο δεν χτύπησε, δεν έχει πάθει κάποια ζημιά, δεν έχει κάποιο πρόβλημα. Αν φτιαχτεί το ημίμπαρο θα βοηθήσει και το ίδιο το αυτοκίνητο να βγει. Από μόνο του δεν πρόκειται να βγει, είναι μεγάλη κλίση. Σε κάποια σημεία μπορεί να φτάνει και 50% σαν κλίση δηλαδή. Τώρα θα κάνω μια τελευταία προσπάθεια, ελπίζω να μπορέσουμε να το βγάλουμε. Θα δούμε πώς θα κάνουμε τη δουλειά. Και από εκεί και ύστερα, αν δεν καταφέρουμε να το βγάλουμε, πράγμα που είναι πάρα πολύ δύσκολο για να βγει από εκεί το αυτοκίνητο, θα δω από εκεί και ύστερα τι θα κάνω. Αν έχετε κάποια ειδική άποψη, γνώμη, δεν ξέρω, κάποια λύση στο πρόβλημα, ευχαρίστω να ακούσω. Επειδή πολλά άτομα προσφέρθηκαν για βοήθεια και τους ευχαριστώ όλους, γιατί η κινητοποίηση της ομάδας 4x4 όλης της Ελλάδας ήταν απίστευτη, με προθυμία που είδα από ανθρώπους να έρθουν από κάθε άκρη της Ελλάδας για να βοηθήσουν. Είδα και πολλές απαντήσεις σε κάποια σχόλια που έκανα στην ομάδα στο Facebook που έχουμε, η οποία λέγεται 4x4 εξόρμηση στη φύση. Δυστυχώς, εκτός από καλό 4x4, Unimog ή τρακτέρ,
Οτιδήποτε άλλο δεν μπορεί να βγει εκεί πάνω. Ούτε γερανός, ούτε τηλεσκοπικός γερανός, ούτε οδική βοήθεια, τίποτα. Δεν μπορεί να περάσει τίποτα από εκεί. Εκτός ότι ο δρόμος είναι πάρα πολύ στενός για να ανεβείς μέχρι την κορυφή. Σε φάση δηλαδή που μέχρι το τρακτέρ τσίμα περνούσε. Είναι το μέρος εκεί όπως είναι. Πρέπει για να φτάσεις στο σημείο που είναι το αυτοκίνητο για να το τραβήξει στην απόλυτη ευθεία. Δεν μπορεί να πάει κανένα άλλο όχημα. Πραγματικά έχω απελπιστεί, νομίζω ότι δεν θα το βγάλω ποτέ από εκεί. Ελπίζω να κάνω μια τελευταία προσπάθεια τώρα για να το βγάλουμε και να δούμε από εκεί και ύστερα τι θα μπορέσουμε να κάνουμε. Αν βγει το αυτοκίνητο πάνω, εκεί τελείωσε το πρόβλημά μας, μετά τα άλλα είναι εύκολα. Θα συνεχίσω να κάνω βίντεο, από εβδομάδα δηλαδή, τώρα που θα ξεκινήσουν αυτόν και τα άλλα τα παιδιά από Θεσσαλονίκη, από Αθήνα. Θα προσπαθήσω να κάνουμε και άλλο βίντεο, να δείξουμε τη διαδικασία και να δούμε από εκεί και ύστερα τι μπορεί να γίνει. Μέχρι τότε τα λέμε. Την απάνω δεν την αφήνει κάτω. Θανάση, τι κάνουμε φίλε? Βόλτα στο Κίσαβο, δείξει Κίσαβο, κορυφή Κίσαβο. Κορυφή. Στείλουμε το τηλεφέρικο να βγάλουμε τον Ισάνο τον κρεμό. Πρέπει να βρούμε μια σχετική ευθεία. Όχι, για τα αυτοκίνητα, να πάμε ζυγζάκι. Ξέρω εγώ πού είναι τώρα, από εδώ ξέρω πού είναι. Δώσε με ένα ναυτικό εδώ στην αρχή. Ναι, τα ναυτικά, Έχει από την Τελάρο δίπλα. Και στην άλλη την άκρη ναυτικό. Στην άλλη, όχι, εκεί έχω βάλει ναυτικό. Εξ. Πασοπάρς. Εδώ έχω βάλει ναυτικό. Φέρ' το ναυτικό. Όλα αυτά τα έβαλα. Το έχω πιάσει πάνω. Α, είναι στο άλλο σποδό. Αυτό. Πιάσε ένα στην αρχή και φεύγα. Τώρα θα πάω εγώ κάτω, κάτσε να πάρω τα πράγματα. Βάλε ναυτικό στην άλλη την άκρη. Όχι, αυτά που θα πάρω για το Έχει ναυτικό κάτω. Στο άλλο. Ναι, κάτω βάλαμε κάτω. Εδώ αυτό, εδώ. Ναι, θα πιάσουμε χέρια-χέρια για να μοιράζουμε του βάρους και θα να τσουλάμε. φύγει αυτό κάτω η άκρη, να πάει στο αυτοκίνητο με ένα ημάντα. Θανάση. Ημάντας αυτός. Αυτός αγκαλιάζει αυτοκίνητο. Ένα ναυτικό πιθανώς. Δύο. Γιατί ρε? Γιατί δύο ρε? Δύο θέλω, εγώ θέλω δύο. Αυτό είναι περί την κρουσιά του Βλαχέρα. Ας πιάσουν δύο. Κόντρα θα τις κλείσεις πέτρες. Ας πιάσουν δύο. Έλα ρε, πάρε ακόμα ένα ημάντα. Μην κουβαλάς βάρος. Φέρε ένα ημάντα πια από την καρότα. Όχι αυτό, θα πάρω για καινούργιος. Πάρε για καινούργιος. Τι καινούργιος ρε? Περίμενε, ξέρω για να τα έχω. Θα κατεβείς κάτι σε? Δεν ξέρω. Άμα κατεβείς πάρε την άκρη κιτσούλα. Να τελειώνουμε, δεν πρόκειται να τελειώσουμε αλλιώς. Θέλω ένα ναυτικό ακόμα εκεί πέρα. Έχει κάτι εκεί, έτσι δεν είπες? Κάτω δεν βάλαμε. Κάτω. Όχι, όχι, δεν το βάλαμε. εδώ. Ωραία, Όχι, φέρε δεν ένα έχει. ναυτικό στο χέρι, να του το έχει πούλιωσα. Φέρε ένα ναυτικό. Πάρε αυτό. GoPro. Πες μας Γιώργο. Πατέρα, Δύσκολα τα πράγματα. Πάρε ακόμα ένα να έχεις κάτω μαζί. Πόσο? Βαθμό δυσκολίας θέλω. πάρε αυτό να το έχεις στα χέρια. Θα βγει. 5. Θα βγει άνετα. Στα 10. Δώσε ένα στο 5 στα 10. Όχι, ποιοι θα Εντάξει, κατεβούμε κάτω τώρα. Θα ξανανεβείτε, δεν είναι? Ποιος θα ξανανεβεί ρε? Το έχεις χαμένο. Ποιος θα ξανανεβεί εδώ πάνω? Πούλιο. Δεν γίνεται, θέλω να πλάξουμε σύρμα εδώ κι άλλα. Θέλω βοήθεια, δεν γίνεται. Ας τα πλέψω κατεβούμε μια και καλή μετά. Πούλιο. Πρέπει να πλώνουμε κάτω. Αυτός δεν σφίγγει. Άστο. Είναι λίγο. Τον πούλο, άλλον. Πού είναι όλα τα ναυτικά ρε? Είχαμε πολλά ναυτικά. Τράβα λίγο. Τράβα του στα μάτια μας πει. Στα μάτια. Για πες μας. Τι να πω ρε παιδιά. Τα πράγματα είναι δύσκολα. Τράβα τον κόσμο που κατεβαίνει. Να γίνει τουριστικό το μέρος τουλάχιστον. Το βίντεο. Καλημέρα σε όλους. Καινούργια μέρα σήμερα. Επιχειρούμε για δεύτερη φορά στη διάσωση του Nissan. Έχουν έρθει τα παιδιά από την Αθήνα με τα αυτοκίνητά τους, με τον εξοπλισμό τους. Τώρα πηγαίνω να τους βρω, είμαι στο δρόμο. Ήρθαν από χθες το βράδυ τα αλάνια. Κατασκηνώσανε εδώ σε ένα καταφύγιο που έχει απ' έξω και περιμένουν τώρα να πάω και εγώ να τους πάρω. Να πάμε πάνω να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε σήμερα. Σήμερα έχω ελπίδες, μπορεί να τα καταφέρουμε και κάτι να κάνουμε, να το βγάλουμε. Γιατί την προηγούμενη φορά αντιμετωπίσαμε δυσκολίες, το μέρος ήταν δύσβατο, το μέρος είναι απότομο, το σειρματόσκηνο που βάλαμε ήταν περίπου 450 μέτρα, ήταν πολύ μακρύ, δεν άντεξε, κόπηκε. Σήμερα από ό,τι έμαθα θα έρθουν με 4-5 αυτοκίνητα, με πόλικο εξοπλισμό, αυτοκίνητα φτιαγμένα με μεγάλα λάστιχα, αναρτήσεις, ιστορίες, να δούμε τώρα τι θα μπορέσουμε να κάνουμε. Με διαβεβαίωσαν ότι θα το βγάλουμε σήμερα. Να δούμε.
Φτάσαμε ξανά στο γνωστό σημείο του τρόμου. Λοιπόν, απάνω εκεί τώρα δεν ξέρω αν φαίνονται. Είναι τα παιδιά που ήρθανε. Δεν βγαίνουν κατά πάνω τώρα αυτοί με τα πόδια. Εγώ κάθομαι εδώ να δω τι θα κάνουμε. Τελικά δέσαμε με 2 σύρματα τώρα με το τρακτέρ και να δούμε τι θα γίνει. Πιστεύω θα κοπεί το σειρματόσκηνο και θα φύγει κάτω στον κρεμό, παιδιά. Αυτή είναι η πρόγνωσή μου για το αυτοκίνητο. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Στεναχωρημένος πολύ είμαι. Και μάλλον θα είναι το τελευταίο βίντεο. Έλα! Λεπτά ξεκινάμε. Εδώ είμαι, περιμένω να δω το θέαμα. Τώρα. Συμβαίνουν και αυτά. Τι να κάνεις. Σκέφτομαι το ότι γλίτωσα τα χειρότερα και δεν έπαθα πολύ χειρότερο πράγμα, γιατί όπως βλέπετε ακριβώς μετά είναι η χαράδρα και αν έφτανε εκεί το αυτοκίνητο δεν υπήρχε γυρισμός. Λοιπόν, θα δούμε τώρα τι θα κάνουμε. Θα κάνουμε την προσπάθειά μας να το τραβήξουμε μια φορά πάνω. Δεν μπορούμε να ερχόμαστε κάθε 3 και λίγο, γιατί και η απόσταση είναι μακριά και με το τρακτέρ να άρχισε θέλει 4 ώρες δρόμο. Δεν γίνεται. Θα κάνουμε μια προσπάθεια, αφού ήρθαμε που ήρθαμε, του δώσαμε με 2 σειρματόσχηνα και ό,τι θέλει ας γίνει. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο πλέον. Ό,τι θέλει ας γίνει. Λοιπόν, ας ελπίσουμε, που δεν ελπίζω, αλλά ας ελπίσουμε ότι θα βγει απάνω. Ξεκινήσαμε το τράβηγμα. Τέντωσε και το δεύτερο. Πάρε, έρχεται. Πάρε. Έρχεται. Πάρ' το, έρχεται. Ανεβαίνει, πάρε και τα 2 μαζί, ανεβαίνει. Δώσε, έρχεται. Ανεβαίνει πάντως, έρχεται πάνω το αυτοκίνητο. Έλα, τράβα, έρχεται, τράβα. Στοπ λίγο, σταμάτησε το λίγο. Πάρ' το. Αλλάξουμε φέρμα τώρα. Το κρατάω με το 2 και θα μου ρίξω το 1. Περίμενα το τακάρω, να το δέσω και να βάλω πέτρες. Περίμενε, μην κάνεις τίποτα.
Λοιπόν, περπάτησα από εκεί κάτω, από εκείνο το σημείο, έφτασε εδώ. Έκανε μια διαδρομή περίπου στα 50 με 70 μέτρα. Ίσως με 2 σύρματα και οι μάντες κάτι μπορέσει να γίνει, παιδιά, δεν ξέρω. Δεν θέλω να λέω πολλές κουβέντες. Ας ελπίσουμε, ας ελπίσουμε. Λοιπόν, φύγαμε από εκεί όπως έδειξα πριν, ανεβήκαμε εδώ. Τώρα αλλάζουν τα σειρματόσχηνα για να πιάσουν οι θηλιές σωστά. Να το τραβήξουμε άλλα 50-60 μέτρα πίσω. Ένα τράβηγμα είναι να βγει κάπου εδώ πέρα, αυτό εδώ, μέχρι εδώ που είναι το άγριο το έδαφος. Από εκεί και ύστερα ναι μεν έχει πέτρες, αλλά είναι πολύ πιο βατό σαν έδαφος. Σταυρώστε τα δάχτυλά σας που λένε. Και η προσπάθεια ανάλυσης συνοικίζεται. Γιατί σταματήσαμε? Λοιπόν, το τραβήξαμε περίπου 100 μέτρα, 130 μέτρα σίγουρα το τραβήξαμε. Είμαστε πάρα πολύ καλά. Από εκεί που ήταν δηλαδή, που κόντευε να φτάσει κάτω εκεί στη Χαράδρα, κόντευε να φτάσει κάπου εδώ και ήρθε εδώ πέρα, έκανε όλη αυτή την απόσταση τραβηχτό. Είναι θαύμα. Είναι θαύμα πραγματικά. Ωραία, βγαίνω κάτω δρόμο. Όταν κατεβείς πάρε με. Μιλάμε και στο CB. Μας έμεινε τώρα αυτό το κομμάτι. Μας έμεινε εδώ που είναι λίγο δύσκολο. Και εκεί απάνω. Κατά τα άλλα είμαστε έτοιμοι για να το δοκιμάσουμε. Θα έρθουμε μια άλλη μέρα γιατί αρχίζει νυχτώνει. Φάγαμε όλη τη μέρα τώρα εδώ πέρα. Θα το κάνουμε, θα το φτιάξουμε. Πιστεύω, ενώ ήμουν πάρα πολύ απελπισμένος ότι δεν πρόκειται να βγει και θα κοπεί κανένα σηματός και θα φύγει στον κρεμό, πήρα λίγο τα πάνω μου, γιατί παρόλες τις αντικσοότητες εδώ πέρα βλέπω ότι ο εργάτης που έχουμε στο τρακτέρ κάνει δουλειά. Είναι δυνατός, δηλαδή πολύ δυνατό εργαλείο. Τώρα θα φύγουμε για τώρα και θα το κανονίσουμε να ξανάρθω τώρα κάποια άλλη στιγμή, να έχω πάλι έτσι παρέα, να έχω άτομα. Δόξα τω Θεώ, ήρθαν τα παιδιά από την Αθήνα τελείως εθελοντικά τα παιδιά και κάναμε δουλίτσα. Κάναμε δουλίτσα, δηλαδή απλώσαμε σειρματόσχηνα, κατεβάσαμε οι μάντες. Είναι κάτι δύσκολο να κατεβάσει 500 μέτρα σειρματόσχηνο, δεν είναι κάτι εύκολο, είναι κάτι πολύ δύσκολο. Λοιπόν, θα κλείσω το βίντεο για σήμερα, γιατί βλέπετε πως είναι το έδαφος. Έχω πέσει ήδη 5-6 φορές. Θα κλείσω το βίντεο για σήμερα και θα συνεχίσω την επόμενη φορά που θα έρθω, να δούμε πως θα μπορέσουμε να ανασύρουμε τον Ισανάκη από τον τόπο που ξεκουραζόταν το τελευταίο μήνα. Λοιπόν, κάτσε εκεί όπως είσαι, μην κουνηθείς. Όπως είσαι κάτσε.
Δεν θα σας αφήσω εκεί, θα ξαναρθώ. Το γλυκοπιάνω, τι να το κάνω. Λοιπόν, τα λέμε την επόμενη φορά τώρα που θα ξαναρθώ.